Επιστροφή λοιπόν στο στούντιο, κυρίες και κύριοι. Τι άλλο, εκλογές του Νοεμβρίου, εκλογές για την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού. Και όπως είπα και στην έναρξη της εκπομπής, είναι πολύ ενδιαφέρον να συζητάς για την πολιτική με νέους ανθρώπους, με ανθρώπους που έχουν πάνω απ' όλα ζωντάνια και φρεσκάδα και ευελπιστούμε ότι έχουν και φρέσκες ιδέες. Κοντά μας είναι ο Δημοσθένης Τουλκίδης, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Ώρα για έργο του Θεόδωρου Καλλιοτσί, και μείναμε στην τοπική αυτοδιοίκηση και το τι σας γοητεύει, κύριε Τουλκίδη, στην τοπική αυτοδιοίκηση, πέρα από την καθημερινότητα και τη δυνατότητα το να μπορεί να λύσει κανένας τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πολίτης καθημερινά. Τι είναι αυτό που σας γοητεύει? Δηλαδή, κάποιοι λένε ότι η τοπική αυτοδιοίκηση, πέρα το ότι είναι πολύ κοντά στον πολίτη, δίνει την δυνατότητα και για ανάπτυξη μιας περιοχής, μιας πόλης, για παράδειγμα, ή ενός δήμου, άμεσης. Δεν περιμένεις τα πολύ μεγάλα έργα. Αυτό ακριβώς. Η ουσία, και το πιστεύω μου, είναι ότι αν κάτι δεν σ' αρέσει, αν κάτι σε ενοχλεί, μια κατάσταση θες να την αλλάξεις, μπες εσύ και άλλαξε την. Δεν θα την αλλάξει κανείς για σένα. Μπορεί τον άλλο να μην τον ενοχλεί αυτή η κατάσταση ή οτιδήποτε άλλο. Μπες, έχεις τη δυνατότητα, δημοκρατία, κατεβαίνεις, θέτεις τον εαυτό σου στην κρίση του συμπολίτη. Πρέπει να έχεις μια άποψη, πρέπει να έχεις το θάρρος να την πεις, την άνεση να εκτεθείς, γιατί είναι ένα είδος έκθεσης. Όχι ένα είδος, είναι σαφής έκθεση. Είναι έκθεση και μάλιστα πολλές φορές είναι και σκληρή έκθεση. Ναι. Πρέπει να έχεις το θάρρος να το κάνεις. Αλλά πρέπει να πιστεύεις ότι το σύστημα αλλάζει. Πρέπει να το πιστέψεις αυτό. Άλλοι νομίζουν ότι αλλάζει από το πεζοδρόμιο, άλλοι από το δρόμο, άλλοι με φωτιές, άλλοι ακραία. Εγώ θεωρώ ότι το σύστημα αλλάζει από μέσα. Από μέσα, μπαίνεις, λοιπόν. Μπορείς να κάνεις πράγματα, τα κάνεις. Είπατε ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση δίνεται η ευκαιρία να αλλάξεις πράγματα της καθημερινότητας, πράγματα που σε ενοχλούν. Στην Καβάλα, στο Δήμο Καβάλας, τι σας ενοχλεί που θέλετε να το αλλάξετε? Έχω διάφορες σκέψεις, οι οποίες ξεφεύγουν φυσικά από ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα δράσεων, διότι και αυτό ποσός απασχολεί τελικά κάποιον. Θέλουν κάποιες θέσεις που να μπορούν να τις καταλάβουν και να δουν τι είναι. Ακούω διάφορες εκφράσεις τώρα τελευταία. Πιστεύω στη δικαιοσύνη, πιστεύω στην κοινωνία των πολιτών. Τι είναι αυτό? Δεν είναι τίποτα χειροπιαστό, δηλαδή. Εγώ πιστεύω στο ασύρματο δίκτυο δεδομένων στην πόλη μου, ας πούμε. Ώστε να υπάρχει ένας τρόπος ο τουρίστας να βρει πληροφορίες ακόμα και στο τηλέφωνό του. Πιστεύω σε μια καθαρή πόλη. Σε μια πόλη με πράσινο. Δεν έχει πράσινο η Καβάλα. Γιατί δεν έχει πράσινο η Καβάλα? Δεν είναι κάτι δύσκολο το πράσινο. Πιστεύω σε μια πόλη που προσπαθεί κάποιος άνθρωπος, συνάνθρωπος μας, λιγότερο ευνοημένος από εμάς, με ένα παιδικό καλοτσάκι να περπατήσει και δεν μπορεί. Χθες είδαν έναν να περπατάει στη μέση του δρόμου. Διότι ένας πολύ καλός συμπολίτης μας, και συγχαρητήριά του, είχε παρκάρει στη διάβαση των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Με ειδικές ανάγκες. Ούτε πρώτη ούτε και τελευταία φορά, Έτσι. βέβαια. Πρέπει να υπάρχει εκεί, λοιπόν, εκεί είναι που μια δημοτική αστυνομία έχει έργο να κάνει. Τέλος, αμήλικτα σε τέτοια πράγματα. Σε απλά πράγματα, στον τουρισμό. Δεν χρειάζεται κάποια κοσμογονία για να αποκτήσει τουρισμό η Καβάλα. Χρειάζονται δράσεις. Η Καβάλα έχει ένα κοσμόπολης, αυτό είχε, σε σχέση με τις γύρω πόλεις που δεν έχουν σε καμία περίπτωση τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Καβάλας. Κι όμως, με σωστή δουλειά και με σωστή πρόθεση, έχουν μαζέψει, η Δράμα μαζεύει στην Ονειρούπολη της όλη την περιφέρεια. Η Ξάνθη μαζεύει στο καρναβάλι και στις γιορτές παλιάς πόλης όλη την περιφέρεια, και στην Καβάλα δεν πατάει ποτέ κανείς. Γιατί? Είναι πράγματα τα οποία τα ζήσαμε. Δηλαδή, είδαμε και το Κοσμόπολης να μεσουρανεί και ξαφνικά να καταποντίζεται από τη μία χρονιά μέχρι την άλλη. Είναι πράγματα τα οποία τα λέμε με τους φίλους κάθε μέρα. Και βλέπουμε μια καθημερινότητα έτσι ακριβώς όπως μας την έχετε περιγράψει. Πιστεύετε ότι δεν υπήρξαν δυνατότητες στο να αλλάχθουν αυτά τα πράγματα, αυτή η κατάσταση, ή δεν υπήρξε η πολιτική βούληση? Τελικά τι φταίει? Όχι. Στο Δήμο δεν είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Έχουν βούληση όλοι. Όλοι οι δήμαρχοι θέλουν το καλό της πόλης. Δεν θέλει κανείς το κακό της πόλης. Όμως χρειάζονται ικανότητες διοίκησης. Το κυρίαρχο χαρακτηριστικό ενός ηγέτη, ενός αρχηγού παράταξης, ενός οποιοδήποτε που θέλει να ηγηθεί 5 ανθρώπους, είναι να μπορεί να τους διοικήσει. Εκεί νομίζω είναι το κλειδί, εκεί είναι το κλειδί της επιτυχίας, στο να μπορείς να διοικήσεις τον κόσμο σου, διότι ο δήμαρχος δεν είναι μόνος του, δεν τα φτιάχνει αυτός. Έχει να διοικήσει ένα τεράστιο ανθρώπινο δυναμικό. Θεωρώ ότι εκεί πάσχουμε. Μάλιστα. Και η κατάσταση θεωρείται ότι είναι
αυτή εδώ και πολλά χρόνια, ή για να έρθουμε έτσι και λίγο στο πιο κοντινό παρελθόν, με τη διοίκηση του Κωστή Σιμιτσί φτάσαμε στο σημείο που φτάσαμε? Θεωρώ ότι ο σημερινός δήμαρχος πάσχει σε αυτό ακριβώς που είπα, στη διοίκηση. Και δεν το λέω εγώ από κάπου έτσι από το μυαλό μου. Υπάρχουν αυτά παραδείγματα, με φασαρίες, με τους αντιδημάρχους του, με όλα αυτά. Δεν υπάρχει λόγος να μπω εγώ σε αυτή τη διαδικασία. Το γνωρίζουν, είναι στις ειδήσεις κάθε μέρα. Η διοίκηση είναι σημαντικό πράγμα. Δεν μπορείς να προσάψεις τον δήμαρχο ότι δεν θέλει το καλό της πόλης. Όμως που δεν τα καταφέρνει καλά. Δεν πιστεύετε ότι θα μπορούσε να ζητήσει ακόμη μία ευκαιρία? Ως συνήθως οι δήμαρχοι της πρώτης τετραετίας είναι αυτοί που λένε ότι ναι, μέχρι να ξεκινήσουμε βάλαμε κάποια πράγματα σε μία σειρά. Χρειαζόμαστε και δεύτερη τετραετία για να ολοκληρώσουμε το όραμα. 4 χρόνια δεν είναι λίγα χρόνια. Και σε τελευταία ανάλυση δεν μπαίνω καν στη φιλολογία, θα την έλεγα, του πόσα χρόνια είναι ο καθένας και δεν είναι. Και τι, δηλαδή ο Θόδωρος Καλιωτζής είναι 12 χρόνια, φτάνει, και ο άλλος είναι 4, δώστε μου και εμένα άλλα 4. Ο Στάθης Ευθυλίδης ήταν 8, έχασε, ας ξαναρθώ. Δεν πάει έτσι. Ο συμπολίτης θα κρίνει, δεν ζητάει την ευκαιρία ο δήμαρχος, και ο συμπολίτης θα κρίνει αν θα την πάρει ή όχι. Μάλιστα. Πριν έρθουμε λιγάκι για το συνδυασμό ώρα για έργο του Θεόδωρου Καλιωτζή, να μιλήσουμε λιγάκι και γι' αυτό, θέλω να μου πείτε λίγο πώς βλέπετε την νέα διοικητική μεταρρύθμιση. Καλλικρατική δήμη, διευρυμένη δήμη, πολλές είναι οι αρμοδιότητες που θα επιπροσθεθούν στις ήδη αρκετές αρμοδιότητες της τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου βαθμού. Μιλάμε για τις νομαρχίες ως θεσμός που καταργείται, και άρα πολλές από αυτές τις αρμοδιότητες καλείται τώρα να τις εφαρμόσει ο εκάστοτε καλλικρατικός δήμος. Είναι εύκολο, σαφώς δεν είναι εύκολο μάλλον το εγχείρημα, αλλά είναι εύκολο το να καταφέρουμε στα πρώτα χρόνια να κάνουμε τα πρώτα σωστά βήματα προς τον Καλλικράτη? Ποια είναι η άποψη? Ότι εκεί ακριβώς είναι το μεγάλο πλεονέκτημα του Θόδωρου του Καλιωτζή. Το γεγονός ότι έχει διαχειριστεί την νομαρχία και με μεγάλη επιτυχία, κατά γενική ομολογία, σίγουρα κατά τη δικιά μου άποψη, και είναι πανέτοιμος να διαχειριστεί κάτι πολύ μικρότερο από αυτό που διαχειριζόταν μέχρι τώρα. Προφανώς. Νομίζω ότι μας βοηθάει και εμάς τους νέους λίγο αυτό, διότι λίγο πολύ βεβαίως η πείρα και η εμπειρία των καταξιωμένων στελεχών που έχει το ψηφοδέλτιο, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ δυνατό ψηφοδέλτιο, τους δίνει ένα πλεονέκτημα, ας πούμε, ένα προβάδισμα. Αλλά το γεγονός ότι όλα θα είναι λίγο πολύ καινούρια σε όλους, και μέχρι να πάρει ένα βηματισμό αυτή η νέα διοικητική δομή, νομίζω ότι αυτό μας δίνει εμάς λίγο μειώνει τις διαφορές. Όλοι ξεκινάμε από ένα σημείο λίγο μπερδεμένο, λίγο άγνωστο. Τώρα από εκεί πέρα, από αυτά που ακούμε, το μνημόνιο προβλέπει περικοπές στην αυτοδιοίκηση σημαντικές. Δεν ξέρω, με βάση τις νέες δομές, αν θα μειώσουν τα έξοδα επειδή θα γίνει νέα διοικητική δομή, ή απλά θα μειώσουν τα έξοδα τελεία και θα χρειαστούν για τα ίδια πράγματα, θα υπάρχουν, για τα ίδια πράγματα λιγότεροι πόροι. Ακόμα και αυτό χρειάζεται έναν ακόμα καλύτερο μπροστάρι. Και νομίζω ότι εκεί ο Θόδωρος Καλιωτζής κερδίζει σημαντικά.